Στα σύνορα της προδοσίας, 4 πρώτα βραβεία του Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης στον έγχρωμο υπερκολοσσό του James Paris, στα σύνορα της προδοσίας. Τα σύνορα της προδοσίας. Μια ταινία που ξεπέρασε τα σύνορα της Ελλάδος και προβάλλεται ήδη σε ολόκληρο τον κόσμο. Στα σύνορα της προδοσίας. Οι καλύτεροι Έλληνες ηθοποιοί, χιλιάδες κομπάρσι, μεγαλειώδες θέαμα, περιπέτεια, φράση, αγωνία, δράμα και πάνω απ' όλα αλήθεια. Στα σύνορα της προδοσίας. Πρώτο βραβείο μεγάλης ταινίας για τον James Paris. Πρώτο βραβείο σκηνοθεσίας για τον Δημήτρη Δαβίρα. Πρώτο βραβείο ανδρικού ρόλου για τον Κώστα Πρέκα. Πρώτο βραβείο για την Ήλια Λιβικού. Λοχαγός Γιώργη Δημητρίεβιτς, της Ειδικής Υπηρεσίας 14.000. Ομολογώ ότι ήρθα στην Ελλάδα για να κλέψω στρατιωτικά απόρριτα έγγραφα. Δίνω το λόγο της τιμής μου στο στρατοδικείο ότι τα στοιχεία που συνεκέντρωσα δεν έχουν περιέλθει στους προϊσταμένους μου. Επίσης, θα ήθελα να δηλώσω ότι δέχομαι από τώρα την απόφαση του στρατοδικείου. Γιώργη Δημήτριε, έμπηξες βαθιά το μαχαίρι στις παλιές μας πηγές. Ας είσαι καταραμένος. Με τα χρονιά και με τους πυροβολισμούς μας είχα κλεισμένος μες στα σπίτια. Ο αδερφός μου κι εγώ, στριμωγμένοι σε μια γωνιά, τρομαγμένοι. Προσπαθούσαμε να καταλάβουμε τι ήταν όλα αυτά. Τι σήμαιναν όλα αυτά. Είναι λοιπόν ένοχος. Κι όμως δεν μπορώ να ζητήσω την καταδίκη του στην εσχάτη των ποινών. Γιατί τότε θα πρέπει οι σφαίρες του εκτελεστικού αποσπάσματος να περάσουν από τις δικές μας καρδιές προτού να φτάσουν στη δική του. Της προδοσίας. Η ταινία σταθμός του ελληνικού κινηματογράφου που με υπερηφάνεια